σας, τι μου κάνετε. Καλώς ορίσατε και πάλι στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα σας έχω σε ένα διαφορετικό background. Έχουμε έρθει στο μπάνιο μου. Και ο λόγος που έχουμε έρθει στο μπάνιο μου είναι γιατί θέλω να σας δείξω την βραδινή μου ρουτίνα. Αυτό που κάνω τον τελευταίο καιρό. Τι κάνω στο δέρμα μου, τι προσφέρω στο δέρμα μου και πώς το καθαρίζω και το ενυδατώνω. Έχω στα χέρια μου κάποια προϊόντα τα οποία μου τα έστειλε πρόσφατα η Έλενα Natura. Έχει 4 καταπληκτικά προϊόντα στην εταιρεία τους. Είναι φυτική εταιρεία, είναι ελληνική εταιρεία και πάω να σας τα δείξω ένα-ένα, να σας πω τι ακριβώς κάνει το καθένα και από εκεί και πέρα να μπούμε στη διαδικασία της ρουτίνας, το πώς τα χρησιμοποιώ σχεδόν κάθε βράδυ, όχι όλα τα προϊόντα. Κάποια προϊόντα τα χρησιμοποιώ κάθε βράδυ και κάποια 4 φορές την εβδομάδα. Οπότε λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο προϊόν, το οποίο είναι αυτή εδώ η ενυδατική κρέμα. Είναι στα 50ml η συγκεκριμένη. Πάμε να σας πω τι ακριβώς κάνει και τι ακριβώς περιέχει μέσα. Λοιπόν, η συγκεκριμένη είναι μια 24ωρη ενυδατική με έντονη αντιρρητηδική και συσφυκτική δράση. Είναι για πρόσωπο και λαιμό η συγκεκριμένη και κάνει και για ντεκολτέ. Είναι μεγάλα γαϊδούρας, έχει επίσης προβιταμίνη β5, θαλάσσιο κολαγόνο, βιταμίνη ε και α, εθέρια έλαια γεράνη, τριαντάφυλλο, χαμομήλι, λεβάντα, έλαιο ροδάκινο, έλαιο νυχτολούλουδο, έλαιο καρύδας, μονόι ντεταϊτή, που το γατρεύω αυτό το λαδάκι, έλαιο κεράσι, ζοζόμπα, αβοκάτο, βούτυρο καριτέ, έλαιο αργάν, αμυγδαλέλαιο και ζελέα αλόης. Όπως καταλαβαίνετε, έχω μαζί μου και το σκονάκι, γιατί δεν μπορώ να θυμηθώ όλα απ' έξω. Λοιπόν, η συγκεκριμένη λοιπόν κρέμα, σε βάθος χρόνου και με συνεχή χρήση θα παρατηρήσετε ότι θα φτιάξει το οβάλ του προσώπου σας, το διπλοσάγωνο θα το, στην ουσία θα το καταπολεμήσει και επίσης σε μακροχρόνια χρήση θα δείτε ότι τα μήλα θα αναδειχθούν και θα φουσκώσουν. Επίσης θα μειωθεί η όψη των λεπτών γραμμών και ανορθώνει, όπως σας είπα και πριν, το περίγραμμα του οβάλ και μικραίνει τους σπόρους. Πράγμα πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τα τελευταία χρόνια το δικό μου το δέρμα στο πρόσωπό μου είναι πάρα πολύ έντονη η πόρη. Πώς το χρησιμοποιούμε λοιπόν? Αυτό με ένα μικρό δύο pump, το απλώνεις στο χέρι σου, το ζεσταίνεις δηλαδή στις παλάμες σου και το απλώνεις σε πρόσωπο, ντεκολτέ και λαιμό. Έχει μια εξαιρετική μυρωδιά, έχει μια εξαιρετική υφή. Εγώ το χρησιμοποιώ εδώ και 2 εβδομάδες περίπου. Μου αρέσει πάρα πολύ σαν προϊόν. Το έχει ευχαριστηθεί το δέρμα μου. Έχει μαλακώσει πάρα πολύ και σε συνδυασμό όλων αυτών των προϊόντων που βάζω κάθε βράδυ, το πρόσωπο μου, παιδιά, το πρωί όταν ξυπνάω, είναι φρέσκο, είναι πάρα πολύ μαλακό, είναι σαν μωρού παιδιού ειλικρινά και μόνο και μόνο ότι είναι φυτικά, φτάνει. Και είναι επίσης και ελληνική εταιρεία, η οποία εννοείται ότι προσπαθούμε να δώσουμε περισσότερη προσοχή και περισσότερη έμφαση στα ελληνικά προϊόντα, γιατί αν δεν τιμήσουμε τον τόπο μας, ποιον άλλο θα τιμήσουμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο προϊόν, το οποίο και αγαπώ πάρα πολύ. Το έχω εδώ στον καθρέφτη στο μπάνιο μου και τα χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Έχω την κρέμα ματιών, η οποία είναι αυτή εδώ, έρχεται σε αυτό εδώ το βαζάκι. Είναι στα τα ml ψάχνω να βρω. Είναι στα 15ml. Η συγκεκριμένη λοιπόν είναι μια κρέμα ματιών 24ωρη για άμεσο φυσικό lifting. Όσοι έχετε μαύρους κύκλους, όσοι έχετε σακούλες, όσοι έχετε πρυξήματα κατά τα μάτια, θα δείτε, παιδιά, διαφορά κατευθείαν, χωρίς υπερβολές, θα δείτε κατευθείαν. Μπορείτε να ανατρέξετε στη σελίδα τους στο Instagram, στο account τους, που έχουν κάποιες φωτογραφίες πριν και μετά, που έχουν χρησιμοποιήσει κάποιοι από τους πελάτες τους τη συγκεκριμένη κρέμα. Έχω κι εγώ κάποια φωτογραφία, αλλά με τη μάσκα, πώς ήταν πριν και μετά. Λοιπόν, η συγκεκριμένη λοιπόν κρέμα ματιών εξαφανίζει άμεσα τους μαύρους κύκλους, απαλύνει τις λεπτές γραμμές, πράγμα πολύ σημαντικό για μένα γιατί εγώ έχω τις ρητίδες έκφρασης,
αν δείτε, τις έχει μαλακώσει αρκετά και όταν γελάω ειδικά δεν είναι τόσο έντονες όσο ήταν παλιά. Εγώ κυρίως πρόβλημα με μαύρους κύκλους δεν έχω. Έχω περισσότερο όμως αυτό που σας είπα πριν, ή πολλές φορές μπορώ να ξυπνάω το πρωί και να είναι λίγο πρισμένα τα μάτια μου από κάτω. Λοιπόν, έχω δει τεράστια διαφορά, τη χρησιμοποιώ πρωί βράδυ τη συγκεκριμένη, πριν από το σέρουμ, και περιέχει μέσα λάδι νυχτολουλουδό, κεράσι και πολυσαχαρίδες κοινόα. Κάνει εννοείται και για το πόδι της χήνας, γύρω γύρω, και πάμε να δούμε αναλυτικά τι ακριβώς κάνει η συγκεκριμένη κρέμα ματιών. Κάνει λοιπόν λίανση των λεπτών γραμμών, όπως σας είπα και πριν, σύσφιξη και ανόρθωση της περιοχής γύρω από τα μάτια, το πόδι της χήνας. Περιέχει, όπως σας είπα και πριν, πολυζαχαρίδες, κοινόα, ζελέα αλόης, έλαιο ρυζιού, νυχτολούλουδο και κεράσι, προβιταμίνη Β5, εθέριο όλο λεμόνι, χαμομήλι και λεβάντα. Παίρνουμε πολύ μικρή ποσότητα, δεν θέλουμε πάρα πολύ ποσότητα, σε μέγεθος φακής, φανταστείτε, τα βονάρουμε εδώ στους παραμέσους και κάνουμε το μασάζ μας γύρω από τα μάτια, στο πόδι της χήνας εδώ και εδώ, ακριβώς από κάτω από τα μάτια, για να πάει στις λεπτές γραμμές που θέλουμε να λιάνουμε. Το συγκεκριμένο λοιπόν, θα δείτε με την πρώτη κιόλας χρήση, το αναφέρει κιόλας, ότι με την πρώτη κιόλας χρήση παρατηρείται άμεση βελτίωση των λεπτών γραμμών και ελαφρά ανόρθωση των βλεφάρων. Αυτό, παιδιά, το έχω παρατηρήσει στις φωτογραφίες μου. Αν δείτε φωτογραφίες παλιές και φωτογραφίες πιο πρόσφατες, θα το παρατηρήσετε αυτό. Πράγμα το οποίο δεν το πίστευα, αλλά όταν το είδα και σε βίντεο, δηλαδή τα παλιότερα βίντεά μου και τα πιο πρόσφατα, έχω δει μεγάλη διαφορά στα μάτια. Καταρχάς βλέπω ότι το βλέμμα μου έχει ανοίξει, είναι πιο ξεκούραστο. Και γενικότερα, όσοι με παρακολουθήσετε στο Instagram, τον τελευταίο καιρό έχω δει τεράστια διαφορά στο δέρμα μου. Σας είχα κάνει και ένα live πρόσφατα και σας εξηγούσα πόσο λαμπερό νιώθω το πρόσωπό μου, πόσο καθαρό και πόσο φρέσκο. Βέβαια, εννοείται ότι είναι ο συνδυασμός όλων αυτό που κάνω τον τελευταίο καιρό, και η διατροφή και η άσκηση, αλλά εννοείται ότι και τα προϊόντα προσφέρουν την συγκεκριμένη ενυδάτωση και τις ανάγκες που χρειάζεται. Λοιπόν, πέρα από αυτό λοιπόν, αυτό που ήθελα να επισημάνω είναι ότι μπορεί να εφαρμοστεί και πάνω από μακιγιάζ, γιατί κατά τη διάρκεια της ημέρας το κονσίλερ σπάει κάτω από τα μάτια. Οπότε, εμείς τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να βάλουμε λίγη ποσότητα από τη συγκεκριμένη κρέμα κάτω ακριβώς από τα μάτια, εκεί δηλαδή που έχουμε τοποθετήσει το κονσίλερ, και να ανανεώσουμε το μακιγιάζ, χωρίς να βάλουμε επιπλέον πρόσθετο προϊόν και να γίνει πολύ βαρύ. Οπότε, συνιστώ ανεπιφύλακτα, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν και εννοείται ότι σε βάθος χρόνου θα δείτε πολύ μεγάλη διαφορά, ειδικά στους μαύρους κύκλους και ειδικά στα κουρασμένα μάτια. Πάμε στο επόμενο προϊόν, το οποίο βασικά όλα τους τα προϊόντα τα λάτρεψα, αλλά αυτό, παιδιά, είναι μαγικό. Είναι πραγματικά μαγικό. Είναι μία μάσκα για το πρόσωπο, η οποία είναι και σκραμπ μαζί. Δηλαδή με το που θα την τοποθετήσεις στο πρόσωπό σου και θα την αφήσεις γύρω στα 15 λεπτά, όταν πάει να την ξεβγάλεις, κάνεις ένα ελαφρύ σκραμπ, δηλαδή βάζεις λίγο νεράκι στα χέρια σου και αρχίσεις ένα μασαζάκι και κάνεις ένα ελαφρύ σκραμπ και είναι ένα πάρα πολύ δυνατό, μια πάρα πολύ δυνατή μάσκα που καθαρίζει σε βάθος το δέρμα και επίσης του δίνει τέτοια φωτεινότητα, τέτοια λάμψη, τέτοια υγεία στο δέρμα που πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί σε μάσκα. Λοιπόν, η συγκεκριμένη λοιπόν μάσκα τι ακριβώς κάνει? Είναι μια μάσκα, όπως σας προανέφερα πριν, καθαρισμού και απολέπησης. Είναι για ήπια απολέπιση, αλλά για βαθύ καθαρισμό. Κάνει λεύκανση, λίανση και αναζωογόνηση. Μειώνει την εμφάνιση των πόρων με αντιφλεγμονώδη δράση και κατά της ακμής. Οπότε λοιπόν και τα ακνεϊκά δέρματα μπορούν να την χρησιμοποιήσουν. Έχει λεπτούς κόκκους αμυγδάλου, μπετονίτη αργύλου, γλυκερίνη, έλαιο αβοκάντου, ενεργό άνθρακα, εθέρια έλαια από τριαντάφυλλο, λεβάτα, λεμόνι, γεράνι, περγαμόντο και τεϊόδεντρο. Κατάλληλο, όπως σας είπα και πριν, για όλους τους τύπους επιδερμίδας. Σας είπα πως ακριβώς την χρησιμοποιείτε, τη βάζετε και στο λαιμό τη συγκεκριμένη. Μετά,
γιατί σε άλλες μάσκες δεν το έχω συναντήσει, αφού την τοποθετήσετε και περάσει τα 10-15 λεπτά και σας είπα κάνετε ένα ελαφρό peeling, αφού την ξεβγάλετε με νεράκι, μετά την ξεβγάζετε και με ένα καθαριστικό gel, για να φύγει τελείως ό,τι πόλυμα έχει μείνει στο πρόσωπό σας. Είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά, τα οποία σε συνδυασμό με την καθαριστική δύναμη του ενεργού άνθρακα και του μπετονίτη αργύλου και την απολεπιστική δράση του κέλυφου αμυγδάλου διεισδύουν βαθύτερα στο δέρμα, προσφέροντάς σας ένα νεανικό, λαμπερό και αναζωογονημένο δέρμα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε 1 με 2 φορές την εβδομάδα, ανάλογα με τις ανάγκες του δέρματός μας. Και καλύτερο είναι να το χρησιμοποιείτε βράδυ, για το λόγο ότι μπορεί να σας δημιουργήσει έτσι μία κοκκινίλα στο δέρμα, λόγω της υπερεμίας που κάνει. Και επειδή θα είναι λίγο κόκκινο, δεν θα ήταν τόσο ωραίο να βγείτε μετά έξω στο δρόμο. Οπότε καλύτερα το βράδυ. Η υπερεμία συμβάλλει στην καλύτερη απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών και το προϊόντο που θα εφαρμόσετε στο επόμενο βήμα. Καταπληκτική μάσκα. Σίγουρα την έχετε δει τη συγκεκριμένη και από άλλες YouTuber. Έχουν πει τα καλύτερα λόγια και πραγματικά είναι όντως μία από τις καλύτερες μάσκες που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Γιατί δεν είναι μία απλή μάσκα. Και το τελευταίο, παιδιά, τι να πω για αυτό το προϊόν. Είναι αυτό εδώ το λαδάκι, το ελιξίριο, το οποίο έρχεται σε αυτή εδώ τη συσκευασία, με πιπέτα. Αυτό λοιπόν το προϊόν το βάζεις τελευταίο από όλα τα υπόλοιπα. Αφού έχεις κάνει λοιπόν τη ρουτίνα κανονικά, τελευταίο προϊόν είναι αυτό εδώ που χρησιμοποιείς. Βάζεις γύρω στις 4 με 5 σταγόνες. Εγώ το χρησιμοποιώ κυρίως το βράδυ. Αφού έχω βάλει το σέρουμ μου, την κρέμα μου, την κρέμα ματιών, βάζω τελευταίο αυτό εδώ. Το ζεσταίνω στα δάχτυλά μου, το απλώνω με ταμποναριστές κινήσεις στο δέρμα μου για να σχολήσει λίγο καλύτερα και να μην πάει όλα τα υπόλοιπα κρεμικά βόλτα σε όλο το δέρμα. Ταμποναριστές λοιπόν κινήσεις. Έχει όλο αυτό εδώ, είναι έλαια. Είναι διάφορα έλαια που θα σας περιγράψω τι ακριβώς έλαια έχει μέσα. Κάνει απίστευτη δουλειά. Αφήνει το δέρμα πάρα πολύ ενυδατωμένο. Σας το λέω πραγματικά ότι κάνει τρομερή δουλειά. Και όταν ξυπνήσεις το πρωί, παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει απλά. Λοιπόν, πάμε να σας πω και τι ακριβώς κάνει το συγκεκριμένο λαδάκι. Αυτό λοιπόν το ονομάζουν ένα ελιξίριο ομορφιάς. Και όντως είναι ένα ελιξίριο ομορφιάς. Είναι ένα θαυματουργό μείγμα φυτικών ελαιών για πρόσωπο, λαιμό και ντεκολτέ, με έλαιο κεράσι, ζοζόμπα, νυχτολούλουδο, καστορέλαιο, ροδάκινο, αργάν, κάναβις, καρότο, αβοκάντο, σταφυλέλαιο, μονόιντε ταϊτι όιλ, βιταμίνη ε και εθέριο έλαιο ιλάνγκ ιλάνγκ για την καταπολέμηση των λιτίδων, τη σύσφυξη, την ενυδάτωση και την ορατή μείωση των πόρων. Έχω δει τρελή διαφορά, ειδικά στους πόρους μου. Λοιπόν, είναι απαραίτητο σε όλες τις επιδερμίδες, ιδιαίτερα όμως στις επιδερμίδες οι οποίες είναι πιο ώριμες, γιατί χρειάζονται και περισσότερη ενυδάτωση λόγω των περισσότερων λεπτών γραμμών. Και από την πρώτη κιόλας εφαρμογή θα δείτε πραγματικά ορατά αποτελέσματα. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την ενυδάτωση. Σε βάθος χρόνου λοιπόν και σε συχνή χρήση, θα παρατηρήσουμε τις βαθιές ρητίδες να γίνονται σταδιακά λεπτές γραμμές, να εξαφανίζονται οι πόροι, να ανορθώνεται το περίγραμμα του οβάλ του προσώπου, να μειώνεται η όψη του διπλοσάγωνου και επίσης είναι πάρα πολύ καλό γιατί το βράδυ όταν κοιμόμαστε και ξυπνάμε το πρωί, το πρόσωπο μας πατικώνεται πάνω στο μαξιλάρι με αποτέλεσμα να κάνει κάποιες μικρές ρητίδες. Αυτό λοιπόν το βοηθάει, γιατί έχει την ενυδάτωση εκείνη την ώρα, να μην γίνεται αυτό όταν ξυπνάμε το πρωί. Όπως σας είπα και πριν, μπορείτε να το εφαρμόσετε το βράδυ, κυρίως το βράδυ. Εγώ όμως υπάρχει περίπτωση το πρωί να ξυπνήσω και να βιαστώ, να βάλω μόνο το σέρουμ μου ή να μην βάλω και καθόλου το σέρουμ μου και όπως είναι εκεί στο μπάνιο μου να το πάρω, να βάλω 2-3 σταγόνες στο χέρια μου, να τις απλώσω και να τις βάλω στο πρόσωπό μου. Θα μου δώσει λοιπόν μια πολύ ωραία ενυδάτωση. Δεν είναι ότι δεν κάνει το πρωί λόγω του ήλιου για φωτοευαισθησίες κτλ. Μπορείτε κανονικά να το χρησιμοποιήσετε και το πρωί. Απλά το βράδυ κάνει την πιο πολύ δουλειά. Και γενικότερα όλα τα προϊόντα το βράδυ λειτουργούν πολύ καλύτερα. Γιατί από τις 1 μέχρι τις 5 εκρίνει ο οργανισμός μας το κολαγόνο.
Αυτά λοιπόν είναι από την περιγραφή των προϊόντων, οπότε πάμε να τα δούμε και σε εφαρμογή. Λοιπόν, θα φορέσω αυτή εδώ την κορδέλα και να κάνω τον ντε μακιγιάζ μου. Λοιπόν, και αφού τη φόρεσα, παίρνω ένα καθαριστικό. Αυτή τη στιγμή θα πάρω τη Savin, αυτόν εδώ τον αφρό, ο οποίος είναι πολύ ωραίος αφρός. Και μπορεί να μην έχω βρέξει το πρόσωπό μου, αλλά μπορεί να μπει και σε στεγνό δέρμα. Δίνω δύο πατημασιές και πάμε να πλύνουμε το πρόσωπό μου. Και αφού λοιπόν έπλυνα το πρόσωπό μου και το έχω καθαρίσει καλά, πάμε να εφαρμόσουμε τη μάσκα με αυτό εδώ το πινελάκι. Περάσανε 15 λεπτά, οπότε πάμε να την ξεβγάλουμε. Στο δικό μου το πρόσωπο δεν θα το τρίψω, επειδή έχω τη ροδόχρους νόσο, δεν θέλω να το ερεθίσω πολύ το δέρμα μου. Οπότε την ώρα που θα το ξεβγάζω, στην ουσία θα γίνεται και ένα πολύ ελαφρύ μασαζάκι. Οπότε πάμε να την αφαιρέσουμε. Μόλις λοιπόν αφαίρεσα τη μάσκα, η αλήθεια είναι λίγο κόκκινο, αλλά ο λόγος είναι ότι κάνει αυτή την υπερεμία που σας είπα πριν. Αυτό σε λίγο θα φύγει. Θα αφαιρεθεί, δεν θα είναι τόσο έντονο, οπότε πάμε να προχωρήσουμε στη ρουτίνα και χρησιμοποιώ πρώτα την κρέμα των ματιών, την οποία σας την έδειξα πριν, είναι αυτή εδώ. Έχετε σε αυτή εδώ τη συσκευασία, βάζω λίγο στον παράμεσο, αυτό εδώ δηλαδή μόνο. Τα χέρια μας πρέπει να είναι πάντα καθαρά όταν βουτάμε το δάχτυλό μας μέσα σε τέτοια βαζάκια. Γιατί εάν τυχόν τα δάχτυλά μας είναι βρώμικα, θα μεταφέρουμε μικρόβια μέσα στο προϊόν και θα το χαλάσουμε. Λοιπόν, οπότε απλώνω στους δύο αντίχειρες, στους δύο παράμεσους, συγγνώμη, και κάτω ακριβώς και πάνω από εδώ ξεκινάω και κάνω ένα ελαφρύ μασαζάκι μέχρι να απορροφηθεί το προϊόν. Είναι πραγματικά μία φανταστική κρέμα ματιών. Πολύ ωραία κρέμα. Και αφού λοιπόν την απορροφήσει, θα περάσω στο σέρουμ μου, το οποίο χρησιμοποιώ. Είναι ένα φυτικό σέρουμ και αυτό εδώ, το οποίο έχει μέσα σαν βάση το τριαντάφυλλο. Διατηρείται στο ψυγείο γιατί είναι φυσικό προϊόν. Λοιπόν, το τρίβω λίγο στα χέρια μου και το εφαρμόζω στο πρόσωπό μου και στο λαιμό με ανωδικές κινήσεις πάντα. Και δεν ξεχνάω, παιδιά, ποτέ, μα ποτέ, να βάζω κρέμα, είτε σέρουμ είτε οτιδήποτε, και στα χείλη, γιατί και τα χείλη είναι μέρος του προσώπου μας. Οπότε θέλουμε ενυδάτωση και εκεί. Δεν το τρίβω πάρα πολύ, το αφήνω λίγο να απορροφηθεί για να προχωρήσω στην κρέμα. Το γνωρίζω ότι αυτή τη στιγμή είναι αρκετά κόκκινο το δέρμα μου, αλλά ξέρω κιόλας ότι θα φύγει πολύ σύντομα η κοκκινέλα αυτή. Είναι η υπερεμία που σας είπα, σας το ξανατονίζω, γιατί μπορεί κάποιοι να φοβηθείτε. Μη φοβηθείτε, είναι η υπερεμία που κάνει στο δέρμα. Απλά επειδή το δικό μου το δέρμα είναι και λίγο περισσότερο ευαίσθητο, δηλαδή βγάζει περισσότερες κοκκινίλες, γι' αυτό και έχει γίνει λίγο πιο έντονο. Την επόμενη μέρα όμως, αύριο, θα σας έχω ένα update για να δείτε πώς ακριβώς θα είναι η επιδερμίδα μου. Προχωράμε λοιπόν στην κρέμα, η οποία είναι αυτή εδώ, 24ωρη. Εγώ βάζω 2 pumps. Αφήνω λίγο να απορροφηθεί το σέρουμ και το τρίβω και αυτό στα χέρια μου και το τοποθετώ στο πρόσωπό μου με απαλές κινήσεις, γιατί δεν θέλω να δημιουργήσω πολύ μεγάλη θερμότητα. Μυρίζει υπέροχα, παιδιά. Τα έλαια που έχει μέσα δεν υπάρχουν.
Και αφού λοιπόν έχω τοποθετήσει και την κρέμα μου την υδατική, πάμε στο ελιξίριο, το οποίο το υπεραγαπώ. Αν δείτε, σιγά σιγά οι κοκκινίλες αρχίζουν και υποχωρούν. Δηλαδή, λεπτό με το λεπτό αρχίζουν και υποχωρούν οι κοκκινίλες. Σε λίγες ώρες θα είναι κομπλέ το δέρμα μου. Αλλά δεν με ανησυχεί καθόλου. Λοιπόν, πατάω λίγο την πιπέτα για να μπει προϊόν και βάζω στα χέρια μου 1, 2, 3, 4, 5 σταγόνες. Μπορείτε να βάλετε και πάνω. Αν το δέρμα σας είναι ξηρό, εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε πολλές παραπάνω σταγόνες. Μπορείτε να βάλετε μέχρι και 10 σταγόνες. Το τρίβω λίγο στα χέρια μου για να ζεσταθεί λίγο τα έλαια μέσα. Και σιγά σιγά με τα μοναριστές κινήσεις κάνω αυτό εδώ. Παιδιά, δεν υπάρχει. Είναι σαν να κάνεις ένα μικρό σπα στο σπίτι. Χίλια εννοείται. Και με τη θερμότητα που προκαλούμε πιέζοντας το προϊόν και όχι τρίβοντάς το στο δέρμα, εννοείται ότι μπορείτε να το βάλετε και εδώ, στο ντεκολτέ και εδώ στο λαιμό. Δημιουργείται λοιπόν θερμότητα με τα δάχτυλα και εισχωρεί πολύ καλύτερα το προϊόν μέσα στο δέρμα. Αυτό να ξέρετε ότι απορροφάται πάρα πολύ γρήγορα και επίσης το βάζω και σε αυτό εδώ το σημείο. Με τα μποναριστές κινήσεις, χωρίς εννοείται να μπει το λάδι μέσα στο μάτι, κάτω εδώ και γύρω γύρω στο πόδι της χήνας, για να μαλακώσει τις λεπτές γραμμές. Εδώ στις παριακές και εδώ που στο μέτωπο συνήθως έχουμε τις περισσότερες ρητίδες λόγω του γέλιου, λόγω των εκφράσεων που κάνουμε με το πρόσωπό μας. Αυτό λοιπόν μέσα σε λίγα λεπτά το απορροφάει το δέρμα και την επόμενη μέρα ξυπνάς και είσαι σαν μωρό παιδάκι. Αύριο λοιπόν, δεν σας το κλείνω εδώ το βίντεο, θα σας έχω update για το πώς ακριβώς θα είναι το δέρμα μου. Καλό βράδυ, τα λέμε όλο το πρωί. Καλημέρα, ξύπνησα, το δέρμα μου όπως το βλέπετε είναι πεντακάθαρο, είναι υγιές, είναι πάρα πολύ μαλακό, πάρα πολύ ενυδατωμένο. Έχω μείνει λοιπόν πάρα πολύ ευχαριστημένη με τα συγκεκριμένα προϊόντα. Κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Σε βάθος λοιπόν χρόνου θα δούμε ότι υπάρχει μια τελείως διαφορετική υφή στο δέρμα. Έχει καθαρίσει το πρόσωπο, είναι πιο λαμπερό, πιο ενυδατωμένο. Οι λεπτές γραμμές, μάλλον οι ρητίδες έχουν γίνει λεπτές γραμμές και οι λεπτές γραμμές έχουν σχεδόν εξαφανιστεί. Οπότε είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, εννοείται ότι θα συνεχίσω να τα χρησιμοποιώ τα συγκεκριμένα προϊόντα. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, να κάνετε ένα like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να με παρακολουθήσετε στα social media μου, Facebook και Instagram, όπου είμαι πάρα πολύ ενεργή καθημερινά και έχω να μοιραστώ πάρα πολλά πράγματα μαζί σας εκεί, όπως και διαγωνισμούς. Επίσης θα ήθελα να σας πω ότι η Έλληνα Natura μία εβδομάδα το μήνα κάνει για σας ένα 25% έκπτωση στα προϊόντα της. Οπότε καλό θα ήταν να πάτε να τους ακολουθήσετε στα account τους, στο Instagram και στο Facebook, καθώς επίσης και τη σελίδα τους στο e-shop. Θα σας τα έχω όλα ακριβώς από κάτω, για να ενημερώνεστε ποια εβδομάδα του μήνα είναι αυτή και να επωφεληθείτε από την προσφορά. Θα μείνετε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι, πάρα πολύ ευχαριστημένοι, όσο έμεινα και εγώ. Αυτά λοιπόν από μένα, εμείς θα τα πούμε σε λίγες μέρες και ώστε να περνάτε τέλεια. Φιλάκια πάρα πολλά. Γεια σας!